Πάμε στον επόμενο, έλα φίλε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Φώτης λέγουμε, Ολυμπιακός. Ναι. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση, ρε Γιώργο. Γιατί τόσο μίσος για τον Ολυμπιακό? Ποιος? Από σένα. Πού το είδες το μίσος, για πες μου, λέει. Είδα το μίσος τώρα που μίλησες για Βαλβέρντε, που μίλησες για του Κόκαλη, που μιλάς συνέχεια για τους παίκτες. Δηλαδή δεν είσαι Ολυμπιακός. Μισό λεπτό. Ναι. Πού το είδες το μίσος αυτό για τον Κόκαλη? Είπα εγώ τίποτα εναντίον του Κόκαλη τώρα. Είπε σιγάρε Κόκαλη που περιμένει το ναι από τον Βαλβέρντε. Ναι. Τώρα προς το παρόν, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχει προπονητής καλύτερο από τον Βαλβέρντε? Άκου να σου πω κάτι. Ναι. Άμα δώσει τον Παναθηναϊκό, ναι, το λέτε τον Καλέτη και τον Διόγκο, ναι, όταν κάτι θα γίνει Φέργκιουσον και Βαϊσβάιλερ. Συμφωνώ μαζί σου, να σου πω εγώ κάτι. Να μου πεις. Ναι. Καλέτη και Ντουντού και Λέτο και όλοι αυτοί που αναφέρες. Εγώ δεν μιλήσα για Ντουντού. Είπα κουβέντα για Ντουντού. Τέλος πάντων, για τους τρεις παίκτες που λες. Ναι. Ποιος τους έφερε? Ολυμπιακός, ο Κόκαλης. Τότε. Καλά δεν καταλαβαίνεις το σκεπτικό, αδελφέ. Εδώ λέμε ότι γράφουν και λένε όλοι έργο Βαλβέρντε που Ολυμπιακός είναι 12 βαθμούς μπροστά. Και εγώ λέω έργο των τριών. Οι οποίοι τρεις στο Βαλβέρντε τον πάρε καρότσι. Ναι, ρε Γιώργο, συμφωνώ μαζί σου. Καταρχάς συζητάμε έρημα, έτσι. Μα τα μου λες, ποιος τους έφερε. Ναι. Ποιος έφερε. Ναι, ποιος τους έφερε. Ποιος τους πλήρωσε. Ο Ματζαπελάκης. Ο Κόκαλης, μάλλον, δεν ρωτήσεις αυτό τώρα. Δηλαδή παίζουν για του ψυχή του πατέρα τους. Ή είχαν πάρει. Ή Ντιέγκο δεν έχει πάρει τόσα εκατομμύρια. Ο Καλέτη δεν έχει πάρει τόσα εκατομμύρια. Ο Μπελούτσι. Ο Μπελούτσι κάνει όσο κάνει ολόκληρη ομάδα. Συμφωνείς? Από πού είσαι, φίλε? Εγώ. Ναι. Παίζει ρόλο? Όχι, δεν το απεριέργεια. Όχι, ξένος είμαι, δεν είμαι Έλληνας. Ολυμπιακός όμως. Και αυτός. Ναι, ναι, δεν είναι αναφάλω. Άκουε, φίλε. Ναι. Το θέμα είναι αυτό που λένε όλοι. Θα το πει το νέο Βαλβέρντε, θα υπογράψει το νέο συμβόλαιο. Εσύ ναι, τι λες, ότι αν δεν το πει το ναι, έχασε η Βενετιά Βελόνι, ξέρεις πότε να αγωνιάται και πότε να μπουν αγωνία και ο Κόκαλης. Ναι. Μη τυχόν φύγει ο Ντιόγκο, Γκαλέτη και ο Λέτο. Εκείνη η αγωνία όλη. Θα φέρει άλλος. Εντάξει, έγινε φίλε, ευχαριστώ πολύ. Έγινε, για καλά. Πάμε στον επόμενο, έλα φίλε. Έλα Γιώργο μου, καλημέρα. Καλημέρα. Σε βλέπω άναψες και κόρουσες. Ξύπνει το θέμα. Ότι όταν πέφτει η ποιότητα της εκπομπής, εκνευρίζουν πάρα πολύ. Εκνευρίζουν πάρα πολύ. Ναι. Και το άσχημο είναι ότι εγώ δεν έχω την πολυτέλεια να επιλέγω τηλεφωνήματα. Να επιλέγω δηλαδή ανθρώπους να πάρουν τηλέφωνο. Χτυπάει το τηλέφωνο, βγαίνει κάποιος, την τύχη εντελώς, το ξέρω ποιος είναι, πετάει μια παρόλα, αυτή είναι η ιστορία. Δηλαδή θέλω πιο ποιότητα στην εκπομπή, ρε παιδί. Και τα καταλαβαίνω. Για να σε βάλω εγώ λίγο στα δύσκολα. Έχω μίσος, λέει, στον Ολυμπιακό, λέει ο άλλος. Τι είναι αυτά τα πράγματα, παιδί.